Είναι Λέων με οροσκόπο Λέων. Είναι ο πιο κεντρικός και ένας από τους πιο πετυχημένους επιχειρηματίες της Ελλάδας. Μιλάμε φυσικά για τον Λάκη Καβαλά. Σε μια πολύ όμορφη συζήτηση που είχαμε, το τελευταίο πράγμα που περίμενα να μου κατηγορήσει είναι το Sex and the City 2. Είδα το Sex and the City, το οποίο δυστυχώς ειρωνεύεται τη γυναίκα, δεν την εκτιάζει, ούτε την κάνει να είναι όμορφη. Είναι μια γυναίκα που την παρατάνε, προσπαθεί να βρει το σεξ μέσω πλαγίων τρόπων, τρέχει από τη μία πόλη στην άλλη, δεν τη βρίσκει με τον άντρα της γιατί τον θεωρεί ότι είναι περίεργος, γιατί δεν της είπε τι make-up φοράει, λες και ο άντρας είναι, δεν ξέρω κι εγώ τι, make-up artist ή ambiguer, για να ξέρει να της πει τι φοράς και αγάπη μου τι ωραίο που είναι αυτό. Ξητώ ότι είναι και κερατάς από πάνω, οπότε λοιπόν, από όλες τις πλευρές μπάζει το θέμα. Το δουλήσεις και πάλι κράζεις, το παιχνίδι το έχεις χάσει, τίποτα δεν θα αλλάξει. Εσύ, ως επιχειρηματίας, πώς αντιμετωπίζετε την οικονομική κρίση? Η κρίση δεν μπορεί να πει ότι είναι πόλεμος. Η κρίση είναι ένα πράγμα και ο πόλεμος είναι κάτι άλλο. Στον πόλεμο κλεινόμαστε τα σπίτια μας, δεν κάνουμε επενδύσεις, δεν σκεπτόμαστε το μέλλον. Θεωρώ ότι την κρίση την ήξερα πριν βγει ακόμη, γιατί είμαι ένας άνθρωπος που κάνει αυτή τη δουλειά 32 χρόνια και μέσα σε άλλες κρίσεις πάλι άλλων άνοιξε και άλλα καταστήματα, γραφεία, έκανα καλούς και μεγάλους συνεργάτες. Θεωρώ ότι στο πλαίσιο που εγώ κινούμαι, που ο κόσμος μπορεί να θέλει, και αυτό το τονίζω, να νομίζω ότι εγώ είμαι λουξ, αλλά δεν είμαι. Έχουν βγει τόσα πάνω ακριβά είδη στην αγορά και καλά κάνουν και κλείνουν, γιατί δεν υπάρχει και ο λόγος, γιατί ο κόσμος δεν ξέρει και δεν μπορεί να συμπεριφερθεί με πανάκριβα ρούχα που κάποιοι πρότειναν. Δηλαδή ταξιδεύω λιγότερο. Βρίσκω αναψυχή στα βιβλία που είχα καιρό να τα ανοίξω, να διαβάζω καλούς συγγραφείς που μου αρέσανε. Βρίσκω να βλέπω τους φίλους μου περισσότερο, να κουτσοπολεύουμε λιγότερο, γιατί δεν βλέπουμε πολλά διστήματα πλέον, οπότε χαζά εννοώ διστήματα. Άρα λοιπόν, λέμε για άλλα πράγματα αντί για κουτσομπολιό, κάνουμε κοινωνική κριτική. Βρίσκουμε άλλο ενδιαφέροντο, οπότε αποκόπτουμε πάρα πολλά πράγματα. Δεν είναι μόνο ένα. Αν για κάτι φημίζεστε, είναι για τα πάρα πολύ ωραία πάρτι που διοργανώνετε κάθε καλοκαίρι στη Μύκονο, αλλά και για τα μοναδικά ταξίδια που ετοιμάζετε κάθε χρόνο. Φέτος τι έχει το πρόγραμμα? Όπως κάθε χρόνο. Οι φίλοι μου μπορεί να μην έχουν ένα ποτό που να είναι πιο ακριβό από ό,τι ήταν πέρυσι ή το ίδιο ακριβό. Μπορεί και με οποιοδήποτε αερίουχο ποτό να περάσουμε εξίσου καλά. Το πάρτι θα γίνει. Εγώ είμαι εκεί, είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος, αγαπάω τη χώρα μου και δεν θέλω να τη μαραζώνω, θέλω να είναι πάντοτε αστεράτη. Και φυσικά πιστεύω θα περάσω ένα πολύ ωραίο καλοκαίρι. Έχω και μια καταπληκτική σκηνή χρώμα μιλιτέρ που είναι και πολύ της μόδας τώρα, γιατί να πάω να πάρω ένα μπαλμέν ρούχο που κάνει 3.000, παίρνω μια πολύ ωραία σκηνή και βάζω μέσα 20 άτομα φίλους μου με τα αρνιά, με τις σούβλες, με το... όλο το θέμα, όλο το πακέτο και θα κερδίσω και λεφτά, γιατί όλα αυτά μαζί δεν κάνουν παραπάνω από 300 ευρώ. Την Ευγενία Μανολίδου ως περσόνα, πώς την κρίνετε? Από υπερεκτιμημένη, θα έλεγα. Εντάξει, είναι μια χαριτωμένη κοπέλα, προσπαθεί να κάνει πάρα πολλά πράγματα, κάποιο κάνει καλά, κάποιο όχι. Αλλά εντάξει, δεν με τρελαίνει από αυτό το λίγο που έχω δει. Ευτυχώς που είναι λίγο. Ξέρω ότι σας έχει γίνει μια πρόταση για να χορεύετε στο Dancing with the Stars. Έγινε η πρόταση, ήταν να μπω στις πρόβες και τελικά θα το κάνω του χρόνου. Και αυτό γιατί δεν είχα καθόλου χρόνο τώρα να κάνω πρόβες και επειδή είμαι πολύ πειθαρχημένο άτομο και πολύ εργασιομανής και έπρεπε να κάνω 6 φορές πρόβες από 2 ώρες τη φορά. Δυστυχώς δεν θα συμμετάσχω. Ενώ είχα πει το OK, αλλά θα γίνει του χρόνου. Πίσω και τώρα βράζεις, στο δουλί σου και πάλι κράζεις, το παιχνίδι το έχεις χάσει, τίποτα δεν θα αλλάξει. Το γεγονός ότι η Ελένη Μενεγάκη επέλεξε να ανακοινώσει το διαζύγιο της μέσα δελτίο τύπου, πώς το βλέπετε? Καταρχήν νομίζω το δελτίο τύπου και τα λοιπά, αν είναι κακό ή καλό δεν ξέρω. Το θέμα είναι ότι η Ελένη, επειδή τυχαίνει να τον γνωρίζω και τους δύο προσωπικά και τους θεωρώ πολύ αξιοπρεπείς ανθρώπους, έχω φιλοξενηθεί στην εκπομπή της Ελένης και τώρα με τον Λάτσιο μιλήσαμε για το θέμα αυτό που σου λέω, το Dancing with the Stars. Είναι δύο άνθρωποι αξιόλογοι, οι οποίοι και αυτοί έκαναν τον κύκλο τους. Τώρα, αν το ανακοίνωσαν μέσω δελτίου ή όχι, δεν ξέρω αν μπορώ να το κρίνω αυτό. Το θέμα είναι ότι στεναχωριέμαι και για τους δύο,
ακούτε είναι μαζί, γιατί σε πληροφορώ ότι έχουμε περάσει πάρα πολύ ωραία μαζί πολλές φορές. Είναι γλυκοί άνθρωποι και έχουμε ο καθένας χωριστά να βρει το δρόμο του ακόμη καλύτερα από ό,τι όταν ήταν μαζί. Το Ράδιο Αρβίλα και ο Αντώνης Κανάκης σας αρέσουν? Άλλοι υπερεκτιμημένοι, και αυτοί είναι, παρόλο που τον Αντώνη τον ξέρω από μικρό παιδί. Έχουν χιούμορ, απλά δεν μου αρέσουν τα πάθη των media με τους ανθρώπους, επειδή μου έχει συμβεί και εμένα και με ανεβάζανε, με κατεβάζανε και τέτοια. Εντάξει, δεν είναι ότι βλέπω πάρα πολύ δυστυχώς τηλεόραση από τα κάποιες μέσα στην ημέρα που τους κρίνουν μία ή άλλη, αν τύχει με βγαλέα να τα δω, γιατί ταξιδεύω για τη δουλειά μου και τώρα ειδικά τελευταία προσπαθώ πολύ να ταξιδεύω επαγγελματικά για να μπορώ να τα συνεφέρω τα πράγματα, δουλεύω πολύ δηλαδή. Δεν μου αρέσουν τα υπερεκτιμημένα πράγματα. Κάποιος κάνει μια εκπομπή, αυτές είναι κόπιες κάποιων ξένων εκπομπών. Τις έχω δει στην Ιταλία πριν πάρα πολύ καιρό, όχι μόνο αυτή και άλλες. Είναι χαριτωμένα τα παιδιά, αλλά εντάξει, μέχρι εκεί. Δεν τρελαίνω με τίποτα. Δηλαδή, δεν με τρελαίνουν μόνο ένα πολύ ωραίο φαγητό ενός που έχει αστέρι Μισλέν. Δεν τρελαίνομαι για τις τηλεοράσεις και για τα φαινόμενα της τηλεοράσης. Αλλά ο συγκεκριμένος Κανάκης μου αρέσει πάρα πολύ σαν άτομο και θυμάμαι ότι το είχε με μία πάρα πολύ ωραία κοπέλα Θεσσαλονίκη, που είναι κρίμα που έχουν χωρίσει. Εννοείται τη Σάντι. Ναι, πολύ γλυκό και όμορφο κορίτσι. Αυτό μου άφησε πιο πολύ εποχή από του Κανάκη. Το γίγνεστε. Θα θέλετε δηλαδή σήμερα να τον έχετε δει παντρεμένο με τη Σάντι? Ναι, παντρεμένο ή οτιδήποτε να είναι μαζί. Με μένα το κόλλημα σου, ζω τη ζωή μου.